Ίτσι το εστιατόριο φαίνεται ότι η μπροστινή πόρτα είναι και η μοναδική είσοδο. Πρέπει οπωσδήποτε να ξεφορτωθούμε το φρουρό αν θέλουμε να μπει μέσα όριο Ίτσι. Ωστόσο, η φρουρή είναι σε επιφυλακή από τη στιγμή που τον απελευθερώσαμε και δεν πρέπει να προκαλέσουμε μεγαλύτερη ανησυχία. Νομίζω ότι αυτή τη φορά θα χρειαστούμε λίγη παραπλάτηση. Τι εννοείς? Είμαι σίγουρος ότι αν μπορούσες την παροπλία σαμπουράι που έκλεψες, θα μπορούσες να απαλλάξεις τον φρουρό στην είσοδο από τα καθήκοντά του. Σωστά. Άσε που πάει πολύ αυτή η πανοπλία. Για μαζέψου. Δεν θα μπει και δεν θα βγει κανείς, κατάλαβες? Δεν θέλω άλλους πελάτες. Τους ζυγούς λύσαμε. Λοιπόν, Ριοίτσι, δεν χρειάζεται να σου πω εγώ κάτι για το μαγαζί σου. Πολύ έξυπνο που χρησιμοποίησες τα μαχαίρια του Σούσι ως κλειδιά για την εξώπορτα. Μπέντλι-σαν, μα είμαι Master Ninja. Σωστά. Λάθος. Τέλος πάντων, ο έλεγχος μου αποκάλυψε ότι τα μαχαίρια σου βρίσκονται ακόμη εδώ. Τα άσχημα νέα είναι ότι τα έχουν σίγουρα οι φρουροί. Επίσης υπάρχουν πολλές παγίδες ασφαλείας που σίγουρα δεν έχεις ξαναδεί στη ζωή σου. Μπέντλι-σαν, παρόλο που το δάσος με τα μπαμπού είναι πυκνό, το νερό κυλάει αβίαστα ανάμεσά τους. Α, καλά. Απλώς πρόσεχε μην τυχόν σε πάρουν είδηση φρουροί. Βρες αυτά τα μαχαίρια και πάρε πάλι πίσω το εστιατόριό σου. Δεν μπορούσα να εξασκήσω τις τεχνικές μου όσο ήμουν φυλακισμένος σε εκείνο το κλουβί. Μισό λεπτό να θυμηθώ την τεχνική του δράκου που είδα. Πρώτα πρέπει να πατήσω και να κρατήσω πατημένο το κουμπί R για να συγκεντρωθώ. Ενώ θα χρησιμοποιώ τον αριστερό μοχλό για να κατευθύνω την ενέργειά μου προς το στόχο. Here is a slime mask, but I have got it. Sorry. What the f-
Oh my goodness. No. Εδώ μου δείχνει ότι κάποιος από τους φρουρούς εκεί κοντά έχει ένα από τα μαχαίρια σου. Πρώτα θα πάρω πίσω τα μαχαίρια μου και μετά θα δείξω στον Ελιχέφε ότι αυτό το κατάστημα δεν μπορεί να κλείσει. Δεν μπορείς να κόψεις σωστά σούσι αν δεν έχεις τόσο κοφτερό μαχαίρι. Φαίνεται ότι οι κλειδαριές μου και μαχαίρια δεν ήταν αρκετές για να κρατήσουν τις μελάδες μακριά. Πρέπει να δουλέψω κι άλλο πάνω σε αυτό. And that's the part 7, I think. Yes, part 7. See you in next part.